Greek English Interlinear New Testament. Listen to and learn the Greek New Testament. Book of Revelation, chapter 12. Verse 1. Και σημείων μέγα όφθη εν το ουρανό, γυνή περιβεβλημένη των ήλιων και η σελήνη υποκάτω των ποδών αυτής. Και επί της κεφαλής αυτής στέφανος αστέρων 12. Και σημείων μέγα όφθη εν το ουρανό, γυνή περιβεβλημένη των ήλιων και η σελήνη υποκάτω των ποδών αυτής, και επί της κεφαλής αυτής στέφανος αστέρων 12. Verse 2. Και εν γάστρι έχουσα και κράση οδύνουσα και βασανιζομένη τεκίν. Και εν γάστρι έχουσα και κράση οδύνουσα και βασανιζομένη τεκίν. 3. Και όφθη άλλο σημείον εν το ουρανό, και ιδού δράκον μέγας πυρός, έχων κεφαλάς 7 και κέρατα 10, και επί τας κεφαλάς αυτού 7 διαδήματα. Και όφθη άλλο σημείον εν το ουρανό, και ιδού δράκον μέγας πυρός, έχων κεφαλάς 7 και κέρατα 10, και επί τας κεφαλάς αυτού 7 διαδήματα. Verse 4. Και η ουρά αυτού σειρεί το τρίτον των αστέρων του ουρανού και έβαλεν αυτούς εις την γην. Και ο δράκον έστηκεν ενώπιον της γυναικός, της μελούσης τεκίν, ειναι όταν τέκει το τέκνον αυτής καταφάγει. Και η ουρά αυτού σύρει το τρίτον των αστέρων του ουρανού και έβαλεν αυτούς εις την γην, και ο δράκον έστηκεν ενώπιον της γυναικός, της μελούσης τεκίν, ειναι όταν τέκει το τέκνον αυτής καταφάγει. Verse 5. Και έτεκεν ιον άρσεν, ως μέλη ποιμένην πάντα τα έθνη, εν ραβδό σιδηρά, και ηρπάστη το τέκνον αυτής προς τον Θεόν και προς τον θρόνον αυτού. Και έτεκεν ιον άρσεν, ως μέλη ποιμένην πάντα τα έθνη, εν ραβδό σιδηρά, και ηρπάστη το τέκνον αυτής προς τον Θεόν και προς τον θρόνον αυτού. Verse 6. Και η γυνή έφυγεν εις την ερημόν, όπου έχει εκεί τόπον ετοιμασμένον από του Θεού, ειναι εκεί τρέφωσιν αυτήν ημέρας 1260. Και η γυνή έφυγεν εις την ερημόν, όπου έχει εκεί τόπον ετοιμασμένον από του Θεού, ειναι εκεί τρέφωσιν αυτήν ημέρας 1260. Verse 7. Και εγένετο πόλεμος εν το ουρανό, ο Μιχαήλ και οι άγγελοι αυτού, του πολεμήσε μετά του δράκοντος, και ο δράκον επολέμησεν και οι άγγελοι αυτού. Και εγένετο πόλεμος εν το ουρανό, ο Μιχαήλ και οι άγγελοι αυτού, του πολεμήσε μετά του δράκοντος, και ο δράκον επολέμησεν και οι άγγελοι αυτού. 8. Και ουκ ίσχυσεν ουδέ τόπος ευρέθη αυτόν, ετί εν το ουρανό. Και ουκ ίσχυσεν ουδέ τόπος ευρέθη αυτόν, ετί εν το ουρανό. Verse 9. Και ευλήθη ο δράκον, ο μέγας, ο όφης, ο αρχαίος, ο καλούμενος διάβολος και ο σατανάς, ο πλανών την οικουμένην όλην, ευλήθη εις την γην, και οι άγγελοι αυτού μετ' αυτού ευλήθησαν. Και ευλήθη ο δράκον, ο μέγας, ο όφης, ο αρχαίος, ο καλούμενος διάβολος και ο σατανάς,
ο πλανών την οικουμένην όλην, ευλήθη εις την γην, και οι άγγελοι αυτού μετά αυτού ευλήθησαν. Verse 10. Και ήκουσα φωνήν μεγάλην εν το ουρανό, λέγουσαν, άρτη εγένετο η σωτηρία και η δύναμις και η βασιλεία του Θεού ημών και η εξουσία του Χριστού αυτού, ότι ευλήθη ο κατηγορ των αδελφών ημών, ο κατηγορών αυτούς, ενώπιον του Θεού ημών ημέρας και νυχτός. Και ήκουσα φωνήν μεγάλην εν το ουρανό, λέγουσαν, άρτη εγένετο η σωτηρία και η δύναμις και η βασιλεία του Θεού ημών και η εξουσία του Χριστού αυτού, ότι ευλήθη ο κατηγορ των αδελφών ημών, ο κατηγορών αυτούς, ενώπιον του Θεού ημών ημέρας και νυχτός. Verse 11. Και αυτοί ενίκησαν αυτόν δια το αίμα του αρνίου και δια των λόγων της μαρτυρίας αυτών και ουκ ηγάπησαν την ψυχήν αυτών άχρη θανάτου. Και αυτοί ενίκησαν αυτόν δια το αίμα του αρνίου και δια των λόγων της μαρτυρίας αυτών και ουκ ηγάπησαν την ψυχήν αυτών άχρη θανάτου. Verse 12. Δια τούτο εφραίνεστε οι ουρανοί και οι εν αυτής σκηνούντες, ουέ την γην και την θάλασσαν, ότι κατέβει ο διάβολος προς ημάς, έχων θυμών μέγαν, ειδός ότι ο λίγων καιρών έχει. Δια τούτο εφραίνεστε οι ουρανοί και οι εν αυτής σκηνούντες, ουέ την γην και την θάλασσαν, ότι κατέβει ο διάβολος προς ημάς, έχων θυμών μέγαν, ειδός ότι ο λίγων καιρών έχει. Verse 13. Και ότε είδεν ο δράκων ότι ευλήθη εις την γην, εδίωξεν την γυναίκα ή της έτεκεν τον αρσένα. Και ότε είδεν ο δράκων ότι ευλήθη εις την γην, εδίωξεν την γυναίκα ή της έτεκεν τον αρσένα. Verse 14. Και εδότησαν τη γυναίκη δύο πτέρυγες του αετού του μεγαλού, ή να πέτειται εις την ερημόν εις τον τόπον αυτής, όπου τρέφεται εκεί καιρών και καιρούς και ήμιση καιρού από προσώπου του ο Θεός. Και εδότησαν τη γυναική δύο πτέρυγες του αετού του μεγαλού, ή να πέτειται εις την ερημόν εις τον τόπον αυτής, όπου τρέφεται εκεί καιρών και καιρούς και ήμιση καιρού από προσώπου του ο Θεός. Verse 15. Και έβαλεν ο όφης εκ του στόματος αυτού, ο πίσω της γυναικός ειδωρ ως ποταμόν, ή να αυτήν ποταμοφορητον ποιήσει. Και έβαλεν ο όφης εκ του στόματος αυτού, ο πίσω της γυναικός ειδωρ ως ποταμόν, ή να αυτήν ποταμοφορητον ποιήσει. Verse 16. Και εβοήθησεν η γη τη γυναική και ίνιξεν η γη το στόμα αυτής και κατέπιεν των ποταμών, ον έβαλεν ο δράκων εκ του στόματος αυτού. Και εβοήθησεν η γη τη γυναική και ίνιξεν η γη το στόμα αυτής και κατέπιεν των ποταμών, ον έβαλεν ο δράκων εκ του στόματος αυτού. Verse 17. Και οργίστη ο δράκων επί τη γυναική και απήλθεν ποιήσε πολέμων μετά των λοιπών του σπέρματος αυτής, των τηρούντων τας εντολάς του Θεού και εχόντων την μαρτυρίαν Ιησού. Και οργίστη ο δράκων επί τη γυναική και απήλθεν ποιήσε πολέμων μετά των λοιπών του σπέρματος αυτής, των τηρούντων τας εντολάς του Θεού και εχόντων την μαρτυρίαν Ιησού. 18 in Greek.
και εστάθη επί την άμμον της θαλάσσης. Και εστάθη επί την άμμον της θαλάσσης.